Καλησπέρα. Περπατάμε στο πεζοδρόμιο του Μοσχάτου. Βρισκόμαστε τώρα αυτή τη στιγμή απέναντι από το Ινοπολείο το Μοσχάτο, τα Χαλιά ο Γιώργος, Safecom απέναντι και από αυτή τη μεριά Level 69 Live Studio και προχωράμε. Level 69 Live Studio, Safecom απέναντι και φτάνουμε εδώ πέρα στο Died for Way, διαιτολογικό γραφείο. Το Μοσχάτο μας εδώ, διαιτολογικό γραφείο, έτσι. Δίπλα στο Level 69 διαιτολογικό γραφείο. Έχει μία πόρτα, ένα τραπεζάκι, το πεζοδρόμιο, Safecom απέναντι. Παιδιά, μην τολμήσετε να μπείτε να εισβάλλετε στην πόρτα αυτή, να δείτε, να πάρετε το τηλέφωνο εδώ, να πάτε για να κάνετε δίαιτα, γιατί θα φάτε καμιά μήνυση από την πολυκατοικία. Ναι, δεν μπορείτε να μπείτε. Εδώ είναι μία είσοδο για να περάσετε στα διαμερίσματα, αλλά είναι και ίδια είσοδο για να πάτε να πάρετε το τηλέφωνο να κάνετε δίαιτα, έτσι. Αν πάτε μέσα θα αρπάξετε κάποια μήνυση. Την πολυκατοικία απαγορεύεται, προς Θεού. Είναι κοινή είσοδο, αλλά όχι για να πας για δίαιτα, για να πας για αυτόφορο. Φιλάκια.